Πάμε να δούμε κανένα βιντεάκι τώρα τέτοιο. Να σε βγάλουμε φωτογραφία εδώ για το video. Βγάλε μια φωτογραφία για αυτό. Ναι, κάπως έτσι πρέπει να γίνει. Έλα, για να δούμε τώρα. Παιδιά, αν είναι δυνατόν, άραχτε λίγο. Τώρα πρέπει να ξεκινήσουμε το 15ο βίντεο CD του Excel. Μη σταματάς, στις ταχύτητες καρφώνοντας μπροστά μου να κολλάς. Μ' αρέσει τόσο, γιατί μου λες πως μ' αγαπάς και όλο τρέχεις. Γιατί σου δίνει αέρα και δεν το κλέβεις. Γιατί το κάνεις αυτό, γιατί το κάνεις αυτό. Όλα μέσα στο δρόμο να λυτρωθώ. Μη σταματάς, στις ταχύτητες καρφώνοντας μπροστά μου να κολλάς. Μ' αρέσει τόσο, γιατί μου λες πως μ' αγαπάς και όλο τρέχεις. Γιατί σου δίνει αέρα και δεν το κλέβεις. Γιατί το κάνεις αυτό, γιατί το κάνεις αυτό. Όλα μέσα στο δρόμο να λυτρωθώ. Ναι, πάμε μια βόλτα κούκλα στον περιφερειακό. Με φτιαγμένη δεν πατρουμπάτη 318. Το μωρό δεν ψήνεται, θέλει γκάζι καυτό. Όπως όλοι σαν 350 και το RX8. Όταν σου κάνω έρωτα νομίζω πως είμαι σε πίστα. Στις καμπύλες σου πάντες απ' το ραλίστα. Και όταν φωνάζεις κάνεις αφτιαγμένο escort. Πουλα το ρενόκλειο και πάρε μια κομπρέσιο. Δες το όπως θες. Έχουμε αληθινό νήτρο και εσύ μόνο το αυτοκόλλητο. Μία OS. Μέσα στα πιστόνια μου χιλιάδες οι καυτές. Ανάψα κόκκινο και εσύ κοιτάς τώρα μόνο τις πλάτες μου. Κολοπειραγμένο φτιαγμένο πρόγραμμα χου. Ακριβώς θα ντύσε το ποντά εγώ. Κι αν έχεις τα λεφτά τότε παίζουνε και τα άλογα. Κι αν θέλεις λίγο στυλ αυτό με πέρλαχα με λέω. Πάτησε το μάγκα μου, άνοιξε τερμαγκάζι. Δείξε πως η ρόδα του θυμίζει καρναβάλι. Όταν το πράσινο ανάβει δίνει τη σκητάλη. Χιλιόμετρα στο τίτωμα ο τύπος δεν σε φτάνει. Μέσα στη κάβλα, χιλιόμετρα για κάβλα. Τροφόμετρα στο κόκκινο, μη με κοιτάς στα μάτια. Τι κρύβεις μες στη μηχανή, μη βγάζεις παραπέρα. Κράτα τα κρυφά όπως τα άπλυτα της κόρης της σημάνα από τον αέρα. Αν τα μάξι του αντίπαλου θυμίζει σαν μαμίσιο. Φύλαξε τον κόλο σου, μπορεί να με γαμίσιο. Άλλοι μπλοφάρουν, αμάξι μες στην πένα. Γαμιστερό σου φαίνεται και πάει σαν το ρέμα. Περίπτωση πιο πιθανή στο δίπλα να το κάθισμα. Καθέτε το μουνίτι να το κάνει. Γκάζι αν δεν έχει, καλύτερα στο σπίτι να καθότανε και να φτιάχνε κοτέτσι. Τι άρωμα φοράς, perfume, καμένο λάστιχο μυρίζεις. Άναψαν τα φρένα σου και ο τροχός της τύχης. Καλύτερα πιο άνετο όντα τουρμπο σφυρίζει. Καλύτερα από μακριά αν μπάτσος κάσει νύχτη. Νύχτα τσακάλια, στην άσφαλτο μεγάλωσαν και δίνουν τερμαγκάζια νητρωμένα τουρμπισμένα. Αν οδηγάς και το μοτέρ σου το δουλεύεις πάλι με τα αρχίδια. Μάγκα μου τα άλογα γαμάνε για μαμίσια. Στις ταχύτητες καρφώνοντας μπροστά μου να κολλάς. Μ' αρέσει τόσο, γιατί μου λες πως μ' αγαπάς και όλο τρέχεις. Γιατί σου δίνει αέρα και δεν το κλέβεις. Γιατί το κάνεις αυτό, γιατί το κάνεις αυτό. Όλα μέσα στο δρόμο να λυτρωθώ. Μη σταματάς, στις ταχύτητες καρφώνοντας μπροστά μου να κολλάς. Μ' αρέσει τόσο, γιατί μου λες πως μ' αγαπάς, γιατί μου λες πως μ' αγαπάς, γιατί μου λες πως μ' αγαπάς, γιατί μου λες πως μ' αγαπάς. Γιατί το κάνεις αυτό, γιατί το κάνεις αυτό. Θέλω μέσα στο δρόμο να λυτρωθώ. Κι όμως πάντα σκάει το τσογλάνι με το Mazda. Πίεση ατμοσφαίρας και εσύ με τον Imanda. Δεν το πιστεύετε, να παναγάμεθείτε. Όταν ονειρεύεστε, ελάτε εδώ να δείτε. Εγώ γουστάρω να συνδυάζω γυναίκες με τα μάξια. Βλέπω τις 20 ρεζάντες σαν υπέροχες κολάρες που χορεύουνε κομμάτια. Γραφούν τα πίσω κινητά.